Τον έχεις. Κάνε το κόλπο με το δάχτυλο. Και εδώ χρειάζεται δάχτυλο. Η γυναίκα σας τι σας λέει? Είστε λίγο πιο σφιχτός από μένα, γι' αυτό το λέω. Γιατί εγώ αντιμετωπίζω και εγώ τα ίδια προβλήματα. Μαγειρεύει πολύ. Τον έχεις. Και να σου πω και κάτι. Προχτές κοιμήθηκε με τη γυναίκα σου. Ο Γιώργος Χαραλαμπόπουλος πριν από λίγες μέρες κέρδισε την πρώτη θέση σε διεθνές τουρνουά που έγινε στην Γερμανία. Ήταν όλες οι χώρες, σχεδόν όπως το πανευρωπαϊκό. Αθλητές δεν μπορώ να πω αριθμό. Στην κατηγορία μου ήταν γύρω στους 15. Είστε πολύ τυχερός. Γιατί σε εκείνη το τουρνουά δεν κατέβηκα εγώ. Μπορεί. Έχετε σφίξει ποτέ το χέρι κανενός δυνατά, έτσι? Το έχω σφίξει, αλλά δεν έβγαλε ζουμί. Πίσω μας είναι ο Γιώργος που πήρε το χρυσό. Ναι. Αν μου πείτε 2-3 τεχνάσματα, μήπως και καταφέρει.